Γιούλια, πού είναι τα λεφτά? Τα έβαζε στην άκρη. Τα χρειάζομαι επειγόντως. Μπήκε τρέχοντας στο διαμέρισμα ο Πάβελ σαν ανεμοστρόβιλος. Και μην συνοφριώνεσαι, σου είπα ότι είναι πολύ επίγον. Δεν μπορείς να φανταστείς τι ευκαιρία είναι αυτή. Ένα πανέμορφο διαμέρισμα 3 δωματίων στο κέντρο, στην τιμή ενός διαμερίσματος 1 δωματίου στα περίχωρα. Πας, είσαι καλά? Τον κοίταξε η γυναίκα του μπερδεμένη. Ποια είναι η βιασύνη? Δεν μπορούμε να σκεφτούμε να μετακομίσουμε αργότερα. Συμφωνήσαμε. Α, η εξωσωματική γονιμοποίηση δεν είναι ακόμα σίγουρη αν θα πετύχει, είπε. Και μια ευκαιρία σαν κι αυτή έρχεται μόνο 1 φορά στη ζωή. Δεν καταλαβαίνεις. Αυτή είναι πολυτελής κατοικία, όχι απλώς ένας στενός χώρος. Θέλεις παιδιά, αλλά πού θα τα μεγαλώσεις? Ορίστε ένα διαμέρισμα εδώ που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ως παιδικός σταθμός. Αλλά δεν έχουμε επιπλέον χρήματα, Πας, είπε η Γιούλια αμήχανα. Και γιατί χρειαζόμαστε ένα τριάρι, ένα δάνειο? Θα πρέπει να το ξαναπάρουμε. Ηλίθιε, πουλάνε διαμερίσματα εκεί σε πολύ χαμηλή τιμή, φώναξε ο σύζυγός της. Ο γέρος φεύγει για το εξωτερικό να ζήσει με τα παιδιά του και πουλάει επειγόντως τα υπάρχοντά του. Δεν έχεις ξαναδεί τέτοια διαμερίσματα στη ζωή σου. Τέλος πάντων, αυτό είναι όλο. Έχω ήδη πάρει την απόφασή μου. Σου αρέσουν? Τότε φύγε από εδώ. Ναι, δεν είμαι εναντίον, αλλά είναι τόσο απροσδόκητο, κοκκίνησε η Γιούλια. Ξέρεις, δεν έχω και πολύ καλό προαίσθημα όταν όλα γίνονται βιαστικά. Ξέρεις πόσοι απατεώνες υπάρχουν αυτές τις μέρες? Πόσο σ' έχω βαρεθεί, δρύλισε ο Πάβελ. Είμαι άντρας, είμαι αυτός που βγάζει τα προστοζήν. Θα έπρεπε να μου ρίχνεις τον εαυτό σου που σκέφτομαι την οικογένειά μου. Ο μισθός στο ταχυδρομείο σου είναι τόσο υψηλός που μου φέρνει δάκρυα στα μάτια. Η Γιούλια συνέχισε σιωπηλά. Είχε δίκιο σε όλα. Η δουλειά της, σταθερή και οικία, ήταν απλώς ένας τρόπος επιβίωσης. Δεν υπήρχαν μεγάλες προοπτικές. Ο επικεφαλής του τμήματος έβγαζε μόνο 5.000 ρούβλια περισσότερα από τους κανονικούς υπαλλήλους και η καθημερινή ρουτίνα ήταν η ίδια για όλους. Δέματα, μεταφορές χρημάτων, εμίκιο, πληρωμές συντάξεων. Ο φόρτος εργασίας αυξανόταν με κάθε χρόνο που περνούσε, αλλά αυτό δεν το έκανε ευκολότερο. Παρ' όλα αυτά, η Γιούλια αγαπούσε την αλληλογραφία της με τους ανήσυχους συνταξιούχους, τις εφημερίδες, τα περιοδικά και τις επιστολές. Δεν ήθελε να αλλάξει τίποτα, και αυτή η περίσταση προκαλούσε συνεχώς τον χλευασμό του συζύγου της. Ο Πασάς ήταν καριερίστας, πονηρός, έξυπνος, φιλόδοξος, αλλά και λάτρης του ψαρέματος σε ταραγμένα νερά. Έμπλεκε συνεχώς σε κάποια αμφίβολη απάτη με την ελπίδα να πλουτίσει γρήγορα και εύκολα, αλλά προς το παρόν εργαζόταν ως ταπεινός διευθυντής σε μια εταιρεία οικιακών συσκευών. Κέρδιζε λοιπόν περίπου τα διπλάσια από τη σύζυγό του και ήταν τρομερά περήφανος γι' αυτό. Ήταν παντρεμένοι 6 χρόνια. Και όλο αυτό το διάστημα η Γιούλια πάλευε να συλλάβει. Οι γιατροί ήταν μπερδεμένοι. Δεν υπήρχαν αντικειμενικοί λόγοι που να την εμποδίζουν, αλλά τίποτα δεν λειτουργούσε. Έχοντας παραιτηθεί πριν από 1 χρόνο, άρχισε να κάνει οικονομίες για εξωσωματική γονιμοποίηση, μόνο και μόνο για να δεχτεί για άλλη μια φορά τον χλευασμό του συζύγου της, ο οποίος ήταν απόλυτα σίγουρος για την αρενοπότητά του και πίστευε ότι απλώς φανταζόταν όλα τα προβλήματά της. Είχε αναλάβει εργασίες μερικής απασχόλησης, είχε αναλάβει επιπλέον βάρδιες και είχε ήδη συσσωρεύσει ένα αρκετά σημαντικό ποσό. Και τώρα, φαινόταν, έπρεπε να επιστρέψει τα χρήματα. Ήταν σπαρακτικό. Σαν να ένιωθε τη διάθεση του ιδιοκτήτη του, ο Καστάν, ένα μεσήλικο λαμπραντόρ ретρίβερ, της έγλειψε το μάγουλο. Η Γιούλια χαμογέλασε. Ο σκύλος ήταν μαζί της στα καλά και στα κακά, ακόμα και σε αυτόν τον όχι και τόσο ευτυχισμένο γάμο. Ο Καστάν ήταν πάντα στο πλευρό της. Ήταν καλοπροαίρετος και εντελώς ακίνδυνος. Τα πήγαινε εύκολα με τους ανθρώπους, δεν κατέστρεφε τα πράγματα και μπορούσε να γοητεύσει ακόμη και τις πιο δύσπιστες πιτονικοκυρές στα ενοικιαζόμενα διαμερίσματά του. Η Γιούλια του χάιδεψε το κεφάλι και αποφάσισε να μην μαλώσει με τον άντρα της. Η συμφωνία είχε ήδη ολοκληρωθεί την επόμενη εβδομάδα. Από πού προερχόταν το ποσό που έλειπε δεν ήξερε. Ο σύζυγός της ανέφερε κάτι για φίλους που του είχαν δώσει δάνειο, αλλά παρέμεινε σιωπηλός όταν τον πίεσαν περισσότερο, σαν να είχε κρατήσει το στόμα του κλειστό. Τι σημασία έχει για σας? Η συμφωνία έχει κλείσει.
Το διαμέρισμα αγοράστηκε κατά τη διάρκεια του γάμου, δήλωσε ο Πάσα όταν υπέγραψε τα έγγραφα κατόπιν αιτήματός του στο συμβολεογράφο. «Δεν σπαταλάω την περιουσία μας. Αντιθέτως, την αυξάνω. Αλλά αυτό είναι ένα τεράστιο ποσό», σχολίασε ήσυχα η Γιούλια. «Δεν θα κερδίζαμε τόσα πολλά ούτε σε 20 χρόνια. Σταμάτα, έχω κουραστεί να γκρινιάζω», απάντησε ο σύζυγός της. «Πάρε ό,τι σου δίνουν. Καλύτερα να μαζέψεις τα πράγματά σου και να πετάξεις ό,τι περιττό. Αλλιώς θα καταλήξουμε να κουβαλάμε τόνους σκουπιδιών από διαμέρισμα σε διαμέρισμα». «Εντάξει», έγνεψε η Γιούλια και άρχισε να ταξινομεί τα πράγματά της. Στη διαδικασία, ανακάλυψε ένα κουτί που είχε φέρει από τους γονείς της πριν από μερικά χρόνια. Περιείχε άλμπουμ με φωτογραφίες από την παιδική της ηλικία, ημερολόγια και κάθε είδους κοριτσίστικα μικροαντικείμενα. Η Γιούλια χαμογέλασε και ξεφύλισε μερικές σελίδες. Βλέποντας μία φωτογραφία από την κατασκήνωση, χαμογέλασε θλιμμένα. Εκείνο το καλοκαίρι είχε ερωτευτεί για πρώτη φορά και φαινόταν αμοιβαίο. Το όνομα του αγοριού ήταν Ντίμκα Σμίρνοφ, σκέφτηκε. Αλλά τώρα δεν ήταν και τόσο σίγουροι. Είχαν υποσχεθεί να γράψουν ο ένας τον άλλον μετά τη βάρδιά τους, αλλά δεν έφτασαν ποτέ φάκελοι για τους γονείς τους. Αυτή η βάρδια στην κατασκήνωση ήταν γενικά ασυνήθιστη. Παιδιά από εύπορες οικογένειες ήταν αναμεμειγμένα σε ομάδες με παιδιά από ορφανοτροφία. Φήμες έλεγαν ότι τα ταξίδια τους τα πλήρωνε ένας γενναιόδωρος ευεργέτης. Η Γιούλια τον θυμόταν. 2 φορές κατά τη διάρκεια της βάρδιάς τους πέρασε κάποιος νεαρός τύπος από την ασφάλεια, φέρνοντας κουτιά με παγωτά. Αλλά αυτή και η Ντίμα δεν πήραν τη λιχουδιά. «Τι άλλο, κι ας μην νομίζει ότι είμαστε τόσο εύκολοι να μας αγοράσουν», της εξήγησε ο τύπος στη θέση του. Είδα αρκετούς από αυτούς τους ευεργέτες στο ορφανοτροφείο. Έρχονται, κοιτάζουν ευγενικά και μετά σε διαλέγουν σαν άλογο στην αγορά. «Και πώς κατέληξες στο ορφανοτροφείο?» ρώτησε η Γιούλια. «Η μητέρα μου πέθανε. Την χτύπησε αυτοκίνητο», απάντησε κοφτά. «Ήμουν 5 χρονών, όχι ακριβώς μωρό. Δεν υιοθετούν παιδιά έτσι. Έτσι έμεινα στο ορφανοτροφείο». «Τέλος πάντων, νομίζω ότι θα βρεις καλούς γονείς ακόμα», τον παρηγόρησε όσο καλύτερα μπορούσε η Γιούλια. «Αλλά τους χρειάζομαι», έφυγε με νόημα η Ντίμκα. «Θα μεγαλώσω και σύντομα θα μπορώ να ζήσω μόνη μου, χωρίς οδηγίες». Ήταν το τελευταίο τους βράδυ. 2 ώρες αργότερα, η Ντίμα είχε προσβάλει τον ίδιο χορηγό που είχε αποφασίσει να κάνει παρέα. Τον είχαν διώξει από το στρατόπεδο, οπότε μέχρι το πρωί η φίλη της είχε φύγει και τα γράμματα δεν είχαν φτάσει ακόμα. Η Γιούλια σφράγισε το κουτί, διώχνοντας τις θλιβερές σκέψεις. Είχε ήδη αποφασίσει να κρατήσει αυτά τα αναμνηστικά. Ό,τι κι αν πίστευε ο σύζυγός της για τα παλιά σκουπίδια, δεν είχε δει το διαμέρισμα μέχρι που μετακόμισαν. Της δεν άρεσε με την πρώτη ματιά. Ούτε τα ψηλά ταβάνια, ούτε καν τα τεράστια παράθυρα με τα φαρδιά περβάζια την ικανοποίησαν. Αν και ο σύζυγός της είχε υπονοήσει ότι τώρα θα υπήρχε αρκετός χώρος για τα αγαπημένα της λουλούδια, ήταν ακόμα απογοητευμένη. Το διαμέρισμα έμοιαζε με μια άκκομψη προσπάθεια από κάποιον χωρίς γούστο να εντυπωσιάσει τους επισκέπτες. Μια παλιωμοδίτικη ανακαίνιση ευρωπαϊκού τύπου με ψευδοροφές, εντυχισμένες ντουλάπες και ακριβή αλλά ήδη φθαρμένη σκούρα γκρι ταπετσαρία. Την πρώτη φορά που ήρθε εδώ, η Γιούλια ένιωσε ένα τέτοιο κύμα μελαγχολίας που παραλίγο να φύγει τρέχοντας. Αλλά ο σύζυγός της φαινόταν ευχαριστημένος. «Κοίτα, αυτή είναι μια πραγματική έπαυλη», περπάτησε μέσα από τα δωμάτια, φουσκώνοντας τα μάγουλά του από αυτοπεποίθηση. «Αυτό πραγματικά μοιάζει με μια πολυτελή κατοικία. Ξέρεις πόσο πλούσιος ήταν ο γέρος. Κάποτε έλεγχε τη μισή πόλη και μετά συνταξιοδοτήθηκε. Θα ανακαινήσουμε κιόλας αυτό το μέρος, σωστά?» ρώτησε δειλά η Γιούλια. «Είσαι τρελός. Όλα είναι καλά εδώ», είπε απότομα. «Και ούτως ή άλλως δεν έχουμε επιπλέον χρήματα. Μην ξεχνάς, είμαστε μέχρι τα αυτιά μας χρεωμένοι τώρα. Αλλά τουλάχιστον δεν χρειάζεται να νοικιάσουμε πια. Δεν μπορείς να υπολογίζεις το μισθό μου τώρα, ξέρεις. Οπότε μάθε να τα βγάζεις πέρα. Κάνε οικονομία. Πασά, η ατμόσφαιρα εδώ είναι απέσια. Τα τείχη είναι τόσο καταπιεστικά», προσπάθησε να αντιτάξει. «Σταμάτα»,
είπα. «Δεν υπάρχουν λεφτά», είπε απότομα ο σύζυγός της. «Ας ζήσουμε έτσι προς το παρόν». Αμέσως άφησε στην άκρη το πίσω δωμάτιο για γραφείο του. Είναι αλήθεια ότι δεν ήταν σαφές γιατί κάποιος που εργαζόταν σε γραφείο το χρειαζόταν, αλλά η Γιούλια δεν διαφώνησε, γνωρίζοντας ότι ούτως ή άλλως δεν θα κατάφερνε πουθενά. Άλλωστε, ο Πασάς φανταζόταν ξεκάθαρα τον εαυτό του επιχειρηματία, καθισμένο στην καρέκλα στο τεράστιο δρύεινο γραφείο που είχε απομείνει από τον προηγούμενο ιδιοκτήτη. Η Γιούλια το έβρισκε διασκεδαστικό. Ο σύζυγός της, σαν παιδί, έπαιζε έναν ρόλο πέρα από τις δυνατότητές του. Αλλά η ίδια προσπαθούσε να μην μπει στο γραφείο. Υπήρχε κάτι σε αυτό το δωμάτιο που της προκαλούσε ρίγη στη σπονδυλική της στήλη. Ο Καστάν το διαισθάνθηκε κι αυτός. Συνήθως ήρεμος στο γραφείο, ο σκύλος κυριολεκτικά τρελαινόταν. Διέφυγε αναποδογυρίζοντας τα πάντα στο πέρασμά του. Και όταν ο Πασάς για πλάκα έσυρε τον Καστάν μέσα, παραλίγο να τον δαγκώσει και γρίλιζε όλη την ώρα, κοιτάζοντας φοβισμένος τη γωνία με την εντυχισμένη ντουλάπα. Οι τρίχες στο πίσω μέρος του λαιμού του σηκώθηκαν όρθιες. Η Γιούλια δυσκολευόταν να ηρεμήσει το σκύλο. Ο Καστάν ήταν ένα δύσκολο σκυλί. Είχε εκπαιδευτεί πλήρως σε ένα αστυνομικό κλουβί, αλλά απορρίφθηκε όταν έγινε σαφές ότι φοβόταν τους πυροβολισμούς και τυχόν δυνατούς θορύβους. Κάθε χρόνο, όταν πυροτεχνήματα έσκαγαν έξω τις γιορτές, η Γιούλια αγκάλιαζε το αγαπημένο της κατοικίδιο και προσπαθούσε να ηρεμήσει το τρέμουλο που βασάνιζε τον καημένο το σκύλο. Ο Καστάν είχε υιοθετηθεί από το κλουβί από τον πατέρα της, έναν χειριστή αστυνομικών σκύλων. Τώρα, συνταξιούχος και εργαζόμενος σε μια ιδιωτική εταιρεία security, είχε φέρει το σκύλο σπίτι, εκπληρώνοντας το όνειρο της κόρης του. Η Γιούλια ήταν ενθουσιασμένη. Ωστόσο, ο Πασά δεν ήταν απόλυτα ευχαριστημένος με την αγάπη της για το σκύλο, θεωρώντας τον παιδικό. Η αντίδραση του σκύλου στο ντουλάπι στο γραφείο ήταν ασυνήθιστη, αλλά η συμπεριφορά του συζύγου της ήταν ακόμη χειρότερη. Κλώτσισε τον Καστάν και μετά της φώναξε. «Ηρέμησε τον ηλίθιο σκύλο σου, αλλιώς θα τον πετάξω στο δρόμο». «Τι τον τρομάζει», προσπάθησε να υπερασπιστεί τον εαυτό της η Γιούλια. «Δεν με νοιάζει. Ο ηλίθιος σκύλος σου φοβάται τα πυροτεχνήματα», γέλασε ο σύζυγός της. «Ίσως μυρίζει ποντίκια. Λοιπόν, τι γίνεται, το σπίτι είναι παλιό. Είναι πολύ πιθανό ένας αρουραίος να έτρεξε ανάμεσα στις δοκούς. Ηρέμησε το σκύλο, αλλιώς θα πρέπει να ψάξεις για ένα νέο σπίτι για αυτόν. Ίσως πρέπει να αποσυναρμολογήσουμε την ντουλάπα και μένα με τρομάζει. Μοιάζει με φέρετρο», πρότεινε η Γιούλια. «Λοιπόν», είπες και η ίδια, ο ιδιοκτήτης ήταν ένας περίπλοκος άνθρωπος. Ίσως έχει κάποια τρομερά μυστικά εκεί μέσα. Λοιπόν, υπάρχουν κυριολεκτικά σκελετοί κρυμμένοι στην ντουλάπα. Μιλάς με συνταξιούχους στο ταχυδρομείο σου ή κάτι τέτοιο?» τη ρώτησε ο σύζυγός της με ένα δυνατό γέλιο. «Για τι είδους θεωρίες συνωμοσίας μιλάς? Είναι απλώς μία ντουλάπα. Τι γίνεται με σένα και το σκύλο σου? Φαίνεται ότι ήρθε η ώρα να περιποιηθείς στα νεύρα σου. Απλώς μην έρχεσαι στο γραφείο μου, αυτό είναι όλο. Εντάξει, αλλά εξακολουθεί να είμαι άβολο», ανατρίχιασε. «Καταλαβαίνω, έχω συνηθίσει να στριμώχνομαι σε μικρά διαμερίσματα», χαμογέλασε πονηρά ο σύζυγός της. «Και εδώ υπάρχει τόσο ανοιχτός χώρος. Φυσικά υπάρχουν πολλά για να τρελαθείς. Συνήθισε να ζεις απλώς κανονικά. Κράτα τη θεωρία σου για τις ηλικιωμένες κυρίες στην ουρά. Μάλλον θα λατρέψουν τις ιστορίες σου». Η Γιούλια γύρισε προσβεβλημένη. Ο χλευασμός του συζύγου της είχε ήδη ξεπεράσει κάθε όριο. Αυτός κορόιδευε τους φόβους της, ενώ έκρυβε τα έγγραφα του διαμερίσματος, σαν να υπήρχε κάτι να κρύψει. Ωστόσο, μόλις μετακόμισε, η Γιούλια έπεσε με το μάτι στη δουλειά. Το αφεντικό στο τμήμα είχε αρρωστήσει, οπότε τώρα αυτή και ο σύντροφός της δούλευαν σαν 3 άτομα. Η διαδρομή από το νέο διαμέρισμα ήταν μεγαλύτερη και πιο άβολη. Έπρεπε να σηκωθεί πολύ νωρίς για να έχει χρόνο να περπατήσει μέχρι το Καστάν. Έτσι, η Γιούλια έτρεχε στη δουλειά, ιδρωμένη, μόνης που προλαβαίνοντας να φάει πρωινό. Αλλά ο σύζυγός της δεν σκέφτηκε καν να της προσφέρει να τη μεταφέρει. Τώρα ήταν πιο εύκολο για αυτόν να περπατήσει μέχρι τη δουλειά. «Δεσποινής, πώς να στείλω τα χρήματα?» τη ρώτησε ένας ψηλός, μελαχρινός άντρας με θλιμμένα μάτια. «Πού τα στέλνετε και ποιος είναι ο προορισμός?»
Κοίταξε προσεκτικά τον ξένο, παρατηρώντας το παλιό, λερωμένο από μπογιά σακάκι του. Τα χέρια και τα νύχια του, ωστόσο, ήταν καθαρά. «Δώστε μου το διαβατήριό σας, θα σας τα πω όλα. Θέλω να μάθω για το ορφανοτροφείο. Πιο συγκεκριμένα, παλιά ήταν αυτό, αλλά τώρα είναι οικοτροφείο», άρχισε διστακτικά η πελάτησα. «Άρα είναι μια φιλανθρωπική πληρωμή. Απλώς παλιά τα έστελνα μέσω τράπεζας, αλλά τώρα έχω κλείσει την κάρτα μου». Δεν ήταν η πρώτη φορά που η Γιούλια το άκουγε αυτό. Ήξερε ότι οι κάρτες συχνά μπλοκάρονταν για άτομα που δεν πλήρωναν διατροφή. Και γενικά είχε συνηθίσει στο γεγονός ότι μόνο οι δύσπιστοι συνταξιούχοι ή οι άνθρωποι με προβλήματα εμπιστεύονταν τα χρήματά τους στο ταχυδρομείο. Δεν έκρινε στην πραγματικότητα. Απλώς αντιμετώπιζε κάθε είδους ασυνήθιστες καταστάσεις πολύ πιο συχνά από τους περισσότερους συναδέλφους της και προσπαθούσε να βοηθήσει τους πάντες. «Δεν θα το σκεφτείς καθόλου», είπε ο άντρας. «Ορίστε το διαβατήριό μου. Βαντίμ Στεπάνοβιτς Σμιρνόφ». Η Γιούλια συνήθιζε να καταχωρεί τις πληροφορίες στον υπολογιστή. «Πόσο θα ήθελες να μεταφέρεις και έχεις τα στοιχεία του τραπεζικού λογαριασμού για αυτό το οικοτροφείο?» «Ναι, φυσικά». «Ορίστε τα χρήματα και ο λογαριασμός είναι γραμμένος σε ένα κομμάτι χαρτί». Ο Βαντίν της έδωσε όλες αυτές τις πληροφορίες. «Μεγάλωσα κι εγώ εκεί. Λοιπόν, τότε που το οικοτροφείο δεν ήταν για παιδιά με ειδικές ανάγκες και τώρα είναι ακόμα πιο δύσκολο για αυτά. Τουλάχιστον υιοθετήσαμε μερικά παιδιά, αλλά εκεί είναι εντελώς εγκαταλελειμμένα». «Θα μπορούσαν να το είχαν πάρει προσωπικά», εξεπλάγει η Γιούλια. «Αυτό είναι στην πόλη μας». «Όχι, δεν θέλω», είπε ο Βαντίμ αμήχανος και χαμήλωσε τα μάτια του. Σύντομα, αυτός ο παράξενος μετριόφρον άντρας επανεμφανίστηκε. Έστειλε διάφορα ποσά, μικρά και μεγάλα, περιμένοντας πάντα υπάκουα τη σειρά του, αφήνοντας τους ηλικιωμένους και τις μητέρες με παιδιά να φύγουν πρώτοι. Συνολικά, φαινόταν σαν ένα πρότυπο μέλος της κοινωνίας. «Ω, κοίτα, ο δικός σου φτιάχνει τον πάγκο μας», χαχάνισε ο συνάδελφός του, παρακολουθώντας τον Βαντίμ να σφίγγει τις βίδες με ένα κατσαβίδι, περιμένοντας να ανοίξει το κλαδί. «Γιατί είναι δικός μου?» Η Γιούλια την κοίταξε επίμονα. «Βάσκα», αστιεύεσε πάλι. «Ναι, φυσικά, παρεπιπτόντος, στέκεται πάντα στο παράθυρό σου, ακόμα κι αν το δικό μου είναι ελεύθερο», χαχάνισε η Βασιλίσσα. «Και δεν παίρνει ποτέ τα μάτια του από πάνω σου». Αστιεύεσε. «Ναι», της έκανε νόημα η Γιούλια να φύγει. «Απλώς το άτομο πιθανότατα δεν νιώθει άνετα να ακούει τα συνεχή αστεία σου». «Αλλά αρέσει σε όλους», είπε η Βασιλίσσα. «Και τέλος πάντων, κάτι έχει κάνει λάθος με τις μεταγραφές του. Από πού βρίσκει τα χρήματα? Ουσιαστικά μένει σε ένα πάρκο με τροχόσπιτα, κάνει οικοδομικές και φινιριστικές εργασίες. Τον ρώτησα αν έχει κάποιο είδος συμβολαίου με την υπηρεσία στέγασης, κάνοντας επισκευές στις εισόδους. Μου φαίνεται ύποπτος». «Ω, θα σου λέω πάντα ψέματα, Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί στη ζωή ενός ανθρώπου», τη διέκοψε η Γιούλια. «Λοιπόν, βλέπεις, είναι φυσιολογικός, λογικός. Και παρεπιπτόντος, κανείς δεν του ζήτησε να φτιάξει αυτό το παγκάκι. Ξέρεις πολλούς ανθρώπους που θα το έκαναν αυτό?» Σταμάτα να προσπαθείς απλώς να κερδίζεις πόντους», της έκανε νόημα να φύγει η Βασιλίσσα. «Είμαι σίγουρη ότι αυτός ο ήσυχος τύπος έχει μία δυναμία». Η Γιούλια έσπρωξε παιχνιδιάρικα τον συνάδελφό της προς το παράθυρο και πήγε να τακτοποιήσει τα πράγματα. Ο Βαντίμ, που περίμενε να ανοίξει η πόρτα, βαρέθηκε αμέσως και σύντομα έφυγε εντελώς. Η Βασιλίσσα γύρισε και χαμογέλασε πλατιά, σαν να επιβεβαίωνε το επιχείρημά της. Η Γιούλια αναρωτήθηκε τι γνώριζε καν για αυτόν τον πελάτη. Το διαβατήριό του τον έγραφε 36 μήνες μεγαλύτερο από αυτήν. Είχε γεννηθεί σε αυτήν την πόλη. Η σφραγίδα εγγραφής του έγραφε επίσης ότι ήταν ντόπιος. Τίποτα ανησυχητικό στην πραγματικότητα. Παρεπιπτόντος, ο Σμιρνόφ δεν ήταν παντρεμένος. Το θυμόταν καλά. Ούτε είχε παιδιά. Τελικά, βγάζοντας τον παράξενο πελάτη από το μυαλό της, συνέχισε να εργάζεται και εκείνο το βράδυ, ενώ έκανε βόλτα στο καστάν στο πάρκο, συνειδητοποίησε ότι περνούσε το βράδυ μόνη της ξανά. Ο σύζυγός της είχε αρχίσει να μένει μέχρι αργά στη δουλειά, επικαλούμενος την ανάγκη να πληρώσει το ενίκιό του. Η Γιούλια τον πίστεψε φυσικά. Δεν είχε συνηθίσει να υποψιάζεται κανέναν για κάτι κακό. Και σήμερα,
Ο Πασάς είχε γράψει ότι θα ήταν σπίτι μετά τα μεσάνυχτα, οπότε είπε ότι δεν υπήρχε λόγος να μαγειρέψει δείπνο. Τελικά, η Γιούλια αποφάσισε να κάνει μια μεγαλύτερη βόλτα με τον Καστάν. Δεν υπήρχε βιασύνη ούτως ή άλλως. Εν τω μεταξύ, ο Πάβελ δεν ήταν καθόλου στη δουλειά. Καθόταν σε ένα ακριβό εστιατόριο με μια γυναίκα, χαλαρός και ευχαριστημένος. Η Καρίνα ήταν το εντελώς αντίθετο της γυναίκας του, έξυπνη, επαγγελματική και εκεντρική. Δούλευε στο διπλανό τμήμα και είχε πρόσφατα προσέξει και η ίδια τον Πάβελ. Κολακεύτηκε από το ενδιαφέρον της καλονής. Σύντομα, το ζευγάρι έγινε εραστής. Η Καρίνα ήταν αυτή που του είπε για ένα φθηνό διαμέρισμα προς πώληση στο κέντρο της πόλης και βρήκε επίσης κάποιον πρόθυμο να χρηματοδοτήσει την αγορά με δόσεις. Φυσικά, ο Πάβελ δεν επρόκειτο να παραδεχτεί ότι όφιλε όλα τα πρόσφατα επιτεύγματά του στην ερωμένη του, αλλά εκτίμησε τα ωφέλη της σχέσης τους. Ωστόσο, δεν σκεφτόταν καθόλου τον μακροπρόθεσμο σχεδιασμό. «Αγάπη μου, έχεις ήδη παρακολουθήσει τι ζήτησα?» ρώτησε η Καρίνα, ισιώνοντας το σώμα της σαν γάτα. «Είναι πολύ σημαντικό». «Θυμάσαι, αγάπη μου?» «Δεν υπάρχει τίποτα εκεί», κούνησε το χέρι του απαξιωτικά ο Πασάς. «Και τέλος πάντων, ας χαλαρώσουμε. Έχω αρκετές βαρετές συζητήσεις στο σπίτι. Η Γιούλκα φλιαρεί συνεχώς για την κακή άβρα στο διαμέρισμα, την τρελαίνει. «Και γιατί χρειάζεσαι αυτή την στήρα, γυναίκα?» ρώτησε η Καρίνα. «Καταλαβαίνεις ότι δεν έχεις μέλλον. Θα μπορούσα να σου είχα χαρίσει όμορφα, υγιή παιδιά, αλλά αυτό είναι απλώς ένα στήρο λουλούδι. Είναι πολύ νωρίς για να μιλήσουμε για παιδιά», διέκοψε ο Πάβελ. «Λοιπόν, καταλαβαίνεις ότι αν μια γυναίκα δεν μπορεί να μείνει έγκυος, αυτό είναι δικό της πρόβλημα», τον ρώτησε αθώα η Καρίνα. «Και τέλος πάντων, έχω μεγαλεπίβολα σχέδια για σένα. Ελπίζω τα χαρτιά να είναι έτοιμα όπως συμφωνήθηκαν». Υπέγραψε ένα προγαμιαίο συμβόλαιο με το οποίο απαρνήθηκε το ακίνητο. «Λοιπόν, ναι, με το πρόσχημα της συμφωνίας για αγορά», χαχάνισε ο Πάβελ. «Ευχαριστώ παρεμπιπτόντως για τον έμπιστο συμβολεογράφο. Δεν έχω τέτοιες διασυνδέσεις». Η Καρίνα απλώς χαμογέλασε μυστηριωδώς. Χρειαζόταν πραγματικά τον Πάβελ, αλλά όχι για τους σκοπούς που είχε στο μυαλό του. Δεν είχε αποκαλύψει πλήρως τα σχέδιά της σε κανέναν. Είχε ήδη σπαταλήσει σχεδόν 6 μήνες βρίσκοντας δουλειά στην εταιρεία και προετοιμαζόμενη για αυτή την απόλυση. Το πολυαναμενόμενο Σαββατοκύριακο είχε φτάσει. Αφού δούλεψε μισό Σάββατο, η Γιούλια έσπευσε σπίτι. Ήθελε να πείσει τον άντρα της τουλάχιστον να καθαρίσει, καθώς ο σκύλος ήταν ακόμα ανήσυχος και μετά τον κλεβασμό του συζύγου της έβλεπε νεκρούς αρουραίους και τη μυρωδιά πτωμάτων παντού. Είναι αλήθεια ότι ο Πάβελ δεν υποστήριζε την ιδέα της για καθάρισμα και όταν προσπάθησε να μετακινήσει ένα βαρύ πάνελ ντουλαπιού που ήταν εμφανώς κολλημένο, της φώναξε κιόλας. «Τι προσπαθείς να κάνεις πάλι?» ρώτησε αγανακτισμένος ο σύζυγός της. «Θα το κάνω μόνη μου αν χρειαστεί. Και τέλος πάντων, μην αγγίξεις τίποτα. Το τελευταίο πράγμα που χρειαζόμαστε είναι να χαλάσουμε μια ακριβή ανακαίνιση». «Λοιπόν, θέλω να ελέγξω σε περίπτωση που υπάρχει όντως κανένας αρουραίος», παρακάλεσε η Γιούλια. «Και δεν υπάρχει ησυχία στο σπίτι το Σαββατοκύριακο», θρήνησε ο Πάβελ. «Αυτό είναι όλο. Δεν πρόκειται να ακούσω την κρίνια σου για 2 μέρες. Φεύγω από την πόλη. Οι τύποι απλώς με προσκαλούσαν. Και εσύ μείνε εδώ και σκέψου καλά τη συμπεριφορά σου». «Πάσχα, κρύβεις κάτι?» ρώτησε σοβαρά. «Παλιότερα ήμασταν πάντα μαζί τα Σαββατοκύριακα. Τι άλλαξε?» «Με έχεις εκνευρίσει πολύ». Η γροθιά του συζύγου της χτύπησε στον τοίχο δίπλα στο κεφάλι της. «Μάθε να σωπαίνεις όταν δεν ρωτάει κανείς». Εκείνη τη στιγμή, ο Καστάν όρμησε προς το μέρος τους γαυγίζοντας δυνατά. Ο Πάσα πέταξε το σκύλο στην άκρη, τράβηξε το σακάκι του από την κρεμάστρα, άρπαξε τα κλειδιά του αυτοκινήτου και έκλεισε την πόρτα με δύναμη. Η Γιούλια έμεινε για άλλη μια φορά μόνη με το αγαπημένο της κατοικίδιο σε αυτό το διαμέρισμα που μισούσαν και οι δύο. Ξέσπασε σε κλάματα, κάθισε στο πάτωμα και έθαψε το πρόσωπό της στο απαλό τρίχωμα του σκύλου. Η επιθετικότητα δεν ήταν ποτέ χαρακτηριστικό του Πάσα, οπότε η συμπεριφορά του την τρόμαξε πολύ και τώρα δεν μπορούσε καν να φανταστεί να τον κοιτάξει ξανά στα μάτια. Εκείνο το βράδυ έκαναν μια μεγάλη βόλτα με τον Καστάν και όταν επέστρεψαν δυσκολεύτηκε να φτάσει σπίτι. Το κλειδί ήταν κολλημένο στην κλειδαριά, σαν κάτι να το εμπόδιζε. Έτσι, το επόμενο πρωί, η Γιούλια κάλεσε τον τεχνικό που είχε δει να διαφημίζεται.
Η κλειδαριά χρειαζόταν επισκευή, αλλιώς, μετά την επόμενη βόλτα τους, μπορεί να μην μπορούσαν καν να γυρίσουν σπίτι. Η τηλεφωνήτρια δέχτηκε το αίτημά της και υποσχέθηκε να στείλει έναν τεχνικό μέσα σε 1 ώρα. Η Γιούλια περίμενε. Σύντομα χτύπησε το θυροτηλέφωνο. Βγήκε στο κλιμακοστάσιο για να συναντήσει τον τεχνικό και εξεπλάγει που είδε τον ίδιο άντρα από το ταχυδρομείο. Ο Βαντίμ την αναγνώρισε κι αυτός και χαμογέλασε αβέβαια. «Μένεις εδώ πολύ καιρό?» τη ρώτησε προσεκτικά ο τεχνικός. «Όχι, μόλις το αγοράσαμε και χρωστάμε», εξήγησε η Γιούλια χωρίς να ξέρει γιατί. «Γεια σου, Βαντίμ Στεπάνοβιτς, δεν είμαι τόσο μεγάλος», χασκογέλασε. «Μπορείς να με φωνάζεις απλώς με το μικρό μου όνομα. Είσαι η Γιούλια, σωστά?» «Λοιπόν, ναι», επιβεβαίωσε. «Έλα μέσα, δεν το έχω συνηθίσει ακόμα. Ξέρεις, παράξενο περιβάλλον και όλα αυτά. Μας πούλησαν το διαμέρισμα με όλα όσα είχε μέσα». «Λοιπόν, ο παππούς πέθανε», είπε σκεπτικά ο Βαντίμ. «Τι συνέβη εδώ?» «Λοιπόν, η κλειδαριά κολλάει», έδειξε η Γιούλια προς την πόρτα και την προειδοποίησε. «Έχω σκύλο. Πώς γίνεται να μην φοβάσαι καθόλου?» Όχι, φυσικά και όχι», χαμογέλασε αμήχανα ο άντρας. «Λατρεύω τα σκυλιά, οπότε δεν χρειάζεται να κρύβεις τον φίλο σου». «Και είπες ότι πέθανε», συνέχισε προσεκτικά, παρακολουθώντας τον επισκευαστή να αποσυναρμολογεί επιδέξια την κλειδαριά. «Αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. Απλώς πήγε να ζήσει με τα παιδιά του στο εξωτερικό». «Αναρωτιέμαι πια», χαχάνησε ο Βαντίμ. «Μίλησες μαζί του προσωπικά?» «Όχι, για να είμαι ειλικρινής, όχι. Ο άντρας μου φρόντισε για τα πάντα», είπε η Γιούλια αμήχανα. «Αλλά νομίζω ότι τα αγοράσαμε όλα από τον ιδιοκτήτη. Δεν ξέρω τις λεπτομέρειες, δεν το έψαξα. Ξέρεις, έκανα αυτή την ανακαίνιση μόνος μου πριν από 5 χρόνια», εξήγησε ο Βαντίμ. Ο ηλίθιος ήταν τόσο χαρούμενος που είχε λάβει μια τεράστια παραγγελία. Ο ιδιοκτήτης ήταν ήδη πολύ αξιολύπητος τότε. Ίσως όχι λόγω της ηλικίας του, αλλά απλώς λόγω της επικοινωνίας και του τρόπου ζωής του. Ο σιδερένιος παππούς. Τόσο σκληροί τύποι τον άκουγαν. Έτσι έπεσα κάτω από την επιρροή του. Και όλα τελείωσαν άσχημα. «Εντάξει, λοιπόν, νομίζω ότι τελείωσα. Θα φύγω. Δεν χρειάζομαι χρήματα. Πες μου, σε παρακαλώ», τον άρπαξε η Γιούλια από το μανίκι. «Άσε με να φτιάξω λίγο τσάι. Έχουμε ακόμα μερικά σπιτικά μπισκότα. Τα έψισα μόλις χθες. Σε παρακαλώ, τι σε τρόμαξε τόσο πολύ? Βλέπω ότι ούτε εσύ σου αρέσει αυτό το διαμέρισμα». «Εντάξει, ας πιούμε λίγο τσάι», έγνεψε καταφατικά ο Βαντίμ. «Αλλά να θυμάσαι, δεν υπάρχει τίποτε ενδιαφέρον στην ιστορία. Ο παλιός ιδιοκτήτης, ο Στεπάν Αντρέιτς, μου είπε ότι ένας πραγματικός άντρας πρέπει να περάσει από το σκληρό σχολείο της ζωής. Και ήμουν ακόμα άπειρος τότε. Ένα ορφανοτροφείο, μία θητεία σε μία επαγγελματική σχολή, αυτό ήταν όλα τα πανεπιστήμια μου. Τι είδους σχολείο ζωής είναι αυτό? Ένα 25χρονο παιδί. Και θυμάμαι ότι δυσκολευόμουν με εκείνο το μυστικό του λάπη. Δεν μπορούσα να κάνω την πόρτα να γλιστρήσει ομαλά. Ο πίνακας ήταν μπλοκαρισμένος, έπρεπε να τον ξαναφτιάξω, οπότε κυριολεκτικά έμενα εκεί, χωρίς να γυρίσω ποτέ σπίτι, και ο ιδιοκτήτης μου το ξεπλήρωσε, σχεδόν βάζοντάς με στη φυλακή. Πώς είναι δυνατόν αυτό? Η Γιούλια έμεινε έκπληκτη. Έπρεπε να σε πληρώνει αυτός, όχι το αντίστροφο. Ο πατέρας μου είπε ότι έλειπαν τα εργαλεία του και κάλεσε την αστυνομία, εξήγησε ο Βαντίμ. Σίγουρα δεν τα πήρα και δεν παραδέχτηκα την ενοχή μου. Στο τέλος, πήρα ποινή με αναστολή και μου έβαλαν λεκές στο μητρό. Είναι καλό που ένας γείτονας επιβεβαίωσε ότι έκανα επισκευές εδώ, αλλιώς θα με είχαν χαρακτηρίσει πραγματικά διαρρήκτη. «Και πώς είσαι μετά από αυτό?» ρώτησε η Γιούλια. «Δεν ήθελες πραγματικά να δικαιολογήσεις τον εαυτό σου με κάποιο τρόπο?» «Το κύριο πράγμα είναι ότι ξέρω ότι δεν είμαι κλέφτης», απάντησε ο Βαντίμ με όλη του τη δύναμη. «Και για τους άλλους φυσικά, είμαι ορφανός από ορφανοτροφείο. Η μητέρα μου είναι νεκρή. Ο πατέρας μου, σύμφωνα με αυτήν, είναι καταχωρημένος και ούτως ή άλλως είναι άγνωστος. Ξέρεις, κατάλαβα ότι ήταν σαν αυτός ο γέρος να έκανε πειράματα πάνω μου, σαν αρουραίος εργαστηρίου. Υπολόγιζε ότι θα έρχομαι τρέχοντας και θα πέφτω στα πόδια του για να τον κάνω να αποσύρει την δήλωσή του. Αλλά διάλεξε τον λάθος άνθρωπο. Όταν τελείωσε η αναστολή της ποινής μου,
πούλησα το διαμέρισμα που μου είχαν δώσει αφού έφυγα από το ορφανοτροφείο και προσπάθησα να ξεκινήσω τη δική μου επιχείρηση, αλλά χρεοκόπησε. Έτσι τώρα τα βγάζω πέρα με διάφορες δουλειές. «Σε πιστεύω», έγνεψε η Γιούλια. «Παρεπιπτόντως, τι συμβαίνει με την ντουλάπα?» «Τίποτα, απλώς μια μυστική γωνιά μέσα», μουρμούρισε ο Βαντίμ. «Θέλεις να τη δεις?» «Λοιπόν, ναι, γιατί, ξέρεις, φανταζόμουν τόσους εφιάλτες», παραδέχτηκε. «Δείξε μου πώς ανοίγει». «Εντάξει», έγνεψε ο άντρας. «Οδήγησέ με». Όταν η Γιούλια άνοιξε το γραφείο του συζύγου της, ο Καστάν γδρύλησε ξανά και υποχώρησε, σαν να είχε δει φάντασμα. Λοιπόν, ο εργοδηγός, συσπόμενος από τις δυσάρεστες αναμνήσεις, εξήγησε. «Είχε ένα χρηματοκιβώτιο στη γωνία και η κρυψώνα είναι εδώ. Πίεσε το πάνελ στο πλάι και θα ανοίξει». «Ουάου», ψέλισε η Γιούλια με μια κραυγή λαχανιασμένης φωνής. «Μια κόγχη στον τοίχο, πράγματι. Και γιατί είναι η πόρτα μας ορθά ανοιχτή?» Η φωνή του συζύγου της ακούστηκε από την πόρτα. Η Γιούλια έσκυψε τους ώμους της, αλλά ο Πάσα ήταν ήδη στο κατόφλι του γραφείου, κοιτάζοντας άγρια τον εισβολέα. «Ποιος είναι αυτός?» «Εργοδηγέ, η κλειδαριά μας είναι σπασμένη και μου απαγορεύσατε να σας τηλεφωνώ και να σας ενοχλώ. Γι' αυτό τηλεφώνησα», εξήγησε. «Γιατί τον σύρατε εδώ?» ρώτησε απειλητικά ο σύζυγός της. «Ποιος είναι τελικά αυτός, εραστής ή τι?» «Είναι πολύ άπλιστος. Λοιπόν, νομίζω ότι θα καλέσω την αστυνομία τώρα και θα τους ζητήσω να ελέγξουν τα έγγραφά του». «Πάσα, μην καλέσεις την αστυνομία. Ήθελα να του κάνω όλη αυτή την έκπληξη», κοκκίνησε η Γιούλια. «Ήθελα να παραγγείλω μερικά ράφια για το γραφείο σου που να ταιριάζουν με το τραπέζι. Δεν είχαμε καν χρόνο να πάρουμε μετρήσεις». «Α, ναι, σύντομα έχεις γενέθλια», έγνεψε ο σύζυγός της. «Αλλά δεν έχω περιττά χρήματα, οπότε, φίλε, η παραγγελία ακυρώθηκε». «Παρεπιπτόντως, πλήρωσες για την κλιβαριά?» «Ναι», τη διέκοψε ο Βαντίμ και πρόσθεσε. «Ο αποστολέας καλεί παρεπιπτόντως. Συγγνώμη. Ήρθε η ώρα για την επόμενη παραγγελία. Ξεκινήστε, ξεκινήστε». Ο Πάβελ έδιωξε αγενώς τον τεχνικό, σπρώχνοντάς τον κυριολεκτικά έξω από την πόρτα και μετά κοίταξε ξανά καχύποπτα τη γυναίκα του. «Από πού πήρε τον αριθμό αυτού του περίεργου?» «Ναι, τηλεφώνησα μέσω του αποστολέα. Εκείνη μου έδωσε το τηλέφωνό της. Έστειλαν αυτόν τον τύπο». «Δεν μου άρεσε για κάποιο λόγο», είπε ο Πάβελ. «Τα χέρια του έτρεμαν, φαινόταν λίγο νευρικός. Ίσως είναι απλώς άρρωστος. Και το πρόσωπό του είναι πονηρό. Μοιάζει με πληροφοριοδότη. Τέλος πάντων, δεν υπάρχει λόγος να φέρουμε όλο αυτό το όχλο εδώ». «Λοιπόν, η κλειδαριά είχε κολλήσει», είπε αγανακτισμένη η Γιούλια. «Σοβαρά θα με διατάξεις να περιμένω κάτω από τα παράθυρα μέχρι να φτάσεις? Είναι ένα υπέροχο διαμέρισμα, αλλά το βλέπεις να καταρρέει μπροστά στα μάτια σου και δεν θέλεις να κάνεις καμία επισκευή. Δεν έχεις χρήματα, ξέχασες?» Γάβγισε ο Πάβελ και έκλεισε γρήγορα την κόγχη. Το κλεφτό βλέμμα και οι κινήσεις του έδειξαν ξεκάθαρα ότι ο άντρας της είχε ξαναδεί αυτή την κρυψώνα. Και ίσως αυτή η ίδια κόγχη περιείχε κάτι που είχε ήδη πάρει. Αυτός ήταν ο λόγος που δεν άφησαν αυτόν και τον Καστάν να μπουν σε αυτό το γραφείο. Ο Πάβελ είχε προφανώς λόγο που επέμενε να αγοράσει το διαμέρισμα. Και ο ίδιος θα μπορούσε να είχε βάλει κάτι με δυσάρεστη οσμή στην ντουλάπα, κάτι που θα μπορούσε να μυρίσει ένα σκύλος, αλλά η γυναίκα του δεν θα μπορούσε να αναγνωρίσει. «Τι σκονισμένο μέρος έχετε εδώ!» Η Γιούλια έκανε μια γκριμάτσα με νόημα. «Μακάρι να με άφηνε τουλάχιστον να καθαρίζω εδώ». «Παρακαλώ», γέλασε ο άντρας της. «Μπορείς να παίζεις νοικοκυρά όλο το βράδυ αύριο. Αλλά αν σου πηδήξει κάποιος αρουραίος, δεν φταίω εγώ. Και θα δουλεύεις ξανά μέχρι αργά», μάντεψε η Γιούλια. «Λοιπόν, πόσο ακόμα μπορεί να συνεχιστεί αυτό?» «Δεν σε αφορά», ο άντρας της τον έκανε νόημα να φύγει. «Απλώς τρίψε τα πατώματα και σκούπισε τη σκόνη. Αυτό είναι το μόνο που πρέπει να ανησυχείς». «Ξέρεις, δεν είμαι καθαρίστρια, αλλά σύζυγος», προσβλήθηκε η Γιούλια. «Τι σημασία έχει», γέλασε ο Πάσα. «Κέιτι, πες σε αυτόν τον βλάκα ότι αν εμφανιστεί ξανά θα τον πετάξω κάτω από τις σκάλες». «Αναρωτιέμαι πώς θα το κάνω αυτό», χαμογέλασε. «Έχω μόνο τον αριθμό του τηλεφωνητή». Στην πραγματικότητα,
Θα μπορούσες να φτιάξεις μόνη σου την κλιβαριά, αλλά όπως πάντα υπάρχουν πιο σημαντικά πράγματα να κάνεις. «Μην μου λες πώς να περάσω το χρόνο μου», είπε απότομα ο Πάσα. «Πρέπει να με αφήσεις ήσυχη, αλλιώς θα φέρεις αμέσως ένα σπίτι γεμάτο άντρες. Είναι καλό που γύρισα νωρίς σήμερα. Τέλος πάντων, μην σύρεις κανέναν εδώ». Η Γιούλια άκουσε και είδε ότι ο φόβος κρυβόταν πίσω από τις επιθέσεις και την αγανάκτηση του συζύγου της. Η επίσκεψη του ξένου τον είχε τρομάξει σοβαρά και δεν ήταν μόνο η κρυψώνα. Υπήρχε κάτι άλλο που έπαιζε ρόλο. Συνειδητοποίησε ότι έπρεπε να τα ανακαλύψει όλα, αποφασίζοντας να διεξάγει τη δική της έρευνα. Τώρα που ήξερε πώς να ανοίξει την κρυψώνα, μπορούσε να την εξετάσει πιο διεξοδικά, ειδικά επειδή η εσοχή ήταν καλυμμένη με πυκνή σκόνη, πράγμα που σήμαινε ότι κανείς δεν είχε κοιτάξει εκεί. Τι λοιπόν είχε τόσο προσελκύσει τον άντρα της σε αυτό το διαμέρισμα? Την επόμενη μέρα, το μεσημέρι, η Γιούλια κάθισε στον υπολογιστή του γραφείου. Εκμεταλλευόμενη το γεγονός ότι η Βασιλίσσα είχε πάει σε ένα καφέ με έναν νέο φίλο, άνοιξε το πρόγραμμα, έβαλε τη νέα της διεύθυνση και στη συνέχεια εκτύπωσε όλα όσα είχε βρει. Ανακάλυψε ότι για πολλά χρόνια το ενίκιο δεν πλήρωνε ο Στεπάν Αντρέεβιτς Σμίρνοφ, αλλά κάποιος Πιότρ Ολέγκοβιτς Ζινόβιεφ. Επίσης, λάμβανε εμβάσματα χρημάτων μέσω πληρεξουσίου. Και κάποιο είδος επιστολής με επιβεβαίωση παράδοσης από συμβολεογραφικό γραφείο στάλθηκε στο διαμέρισμά τους και στη συνέχεια επιστράφηκε. Όλα αυτά την έκαναν ακόμα πιο επιφυλακτική. Από ποιον στο καλό αγόρασε το διαμέρισμα ο σύζυγός της, αν ο προηγούμενος ιδιοκτήτης δεν είχε εμφανιστεί για 5 ολόκληρα χρόνια? Στο δρόμο για το σπίτι σκέφτηκε τον γείτονα που είχε αναφέρει ο Βαντίμ. Και ήταν τυχερή. Η Όλγα Αλεξάνδροβνα αποδείχθηκε η πρώτη γυναίκα που συνάντησε στην αυλή και δεν δίσταζε καθόλου να κουβεντιάσει. «Στιόπκα», γέλασε η γυναίκα ακούγοντας την πρώτη ερώτηση της Γιούλια. «Εξαφανίστηκε πριν από σχεδόν 5 χρόνια. Ήμουν μάρτυρας όταν εισέβαλαν στο διαμέρισμα. Α, και μύριζε κόλαση. Το φαγητό στο ψυγείο σάπιζε για 6 μήνες. Πώς τα αγόρασες καν? Δεν θα τολμούσα. Για τι πράγμα μιλάς?» Η Γιούλια χλώμιασε. «Τι μυρωδιά ήταν αυτή?» «Μα δεν ξέρεις τίποτα», σήκωσε το φρύδι της η Όλγα Αλεξάνδροβνα. «Ω, αγαπητή μου, το διαμέρισμα είναι πολύ παράξενο. Δεν βρήκαν ποτέ τον ιδιοκτήτη, αν και έψαξαν καν σε εκείνη την καταραμένη ντουλάπα του. Εξαφανίστηκε. Γύρισα από την τάτσα και έκανα συναγερμό. Νόμιζα ότι ο Στιόπκα είχε πεθάνει, αλλά μετά κάλεσα την αστυνομία. Και υπήρχε ένα ψυγείο γεμάτο σάπιο κρέας που βρωμούσε. Αποδεικνύεται λοιπόν ότι ο Σμιρνόφ απλώς εξαφανίστηκε». Η Γιούλια χλώμιασε. «Και ο άντρας μου είπε ότι ο προηγούμενος ιδιοκτήτης πήγε να ζήσει με τα παιδιά». «Φαίνεται ότι σε γλίτωσε», χαχάνισε η γειτόνισσα, απολαμβάνοντας φανερά την εντύπωση που είχε κάνει. Υπήρχαν τέτοιες φήμες για το θάνατο του Στιόπκινα. Ήταν μεγαλοεπιχειρηματίας άλλωστε, εργένης. Τι είδους οικογένεια είχε? «Ω, είμαι εδώ όλη μου τη ζωή. Είναι αλήθεια ότι είχε μια γυναίκα, αν και όχι μόνο μία, αλλά ο Στιόπκα δεν είχε καμία πρόθεση να παντρευτεί ή να κάνει παιδιά. Ξέρεις, ήταν πριν από 30 χρόνια, αλλά το θυμάμαι σαν να ήταν χθες. Έδιωξε μία έγκυο γυναίκα, μία τόσο τέλεια ομορφιά. Και τι θέλουν αυτοί, οι άντρες? Και ποιος μας πούλησε το διαμέρισμα τότε?» Κοίταξε τη γειτόνισά της, την Γιούλια, ακατανόητα. Αν δεν υπάρχουν κληρονόμοι και ιδιοκτήτης. Και ποιος άλλος θα μπορούσε να είναι, το κράτος? Η γυναίκα σήκωσε τους ώμους της. «Πιθανότατα υπήρχε πληστηριασμός και απλά δεν ξέρεις. Λοιπόν, δεν μπορεί να κάθεται εκεί αν κανείς δεν πληρώνει γι' αυτό. Νομίζεις ότι ο γείτονας εξαφανίστηκε πραγματικά?» ρώτησε η Γιούλια. «Ναι, κάτι τέτοιο». «Δεν θα πέθαινε μόνο από κακία», αναστέναξε η γειτόνισσα. «Έκανε τη ζωή αυτού του επισκευαστή άθλια τότε. Αμέσως μετά τα δικαστήρια εξαφανίστηκε. Ή μήπως εκείνο το παιδί τον χτύπησε στο κεφάλι κάπου σε ένα σκοτεινό σοκάκι. Δεν θα πω ψέματα. Η Στιόπκα είχε αρκετούς εχθρούς έτσι κι αλλιώς». «Πήγε κανείς άλλος εκτός από αυτήν την έγκυο γυναίκα να τον δει?» ρώτησε η Γιούλια με ενδιαφέρον. «Πώς να ξέρω. Μέναμε στην τάτσα εκείνο το καλοκαίρι», απάντησε η γειτόνισσα άτονη.
Αλλά άκουσα κραυγές μερικές φορές. Η Στιόπκα φώναζε συνέχεια ότι κάποια σοφία θα τον πήγαινε στον τάφο του και υποσχέθηκε να αφήσει τα πάντα στο γιο του. Αλλά πού είχε καν γιο? Ή μήπως η τηλεόραση μιλούσε δυνατά? Αλλά η Γιούλια δεν πίστηκε από αυτήν την εξήγηση. Καταλάβαινε πολύ καλά ότι η ιστορία με το διαμέρισμα είχε γίνει ακόμα πιο παράξενη και η αντίδραση του Καστάν είχε τώρα μια απόλυτα λογική εξήγηση. Προφανώς είχαν προσπαθήσει να καθαρίζουν το διαμέρισμα κάποια στιγμή, αλλά η ελαφριά μυρωδιά είχε ακόμα ενσωματωθεί στο ξύλο. Γι' αυτό το σκυλί είχε αντιδράσει τόσο ασυνήθιστα. Άλλωστε, ο Καστάν είχε λάβει αστυνομική εκπαίδευση, ακόμα κι αν δεν είχε γίνει επαγγελματίας σκύλος αναζήτησης. Εμπνευσμένη από τις νέες της γνώσεις, η Γιούλια γύρισε σπίτι. Βγήκε βόλτα με το σκύλο, συλλογιζόμενη όλα όσα είχαν συμβεί, και μετά, επιστρέφοντας σπίτι, άρχισε να σφουγγαρίζει τα πατώματα. Χρειαζόταν επειγόντως 2 πράγματα: το κλειδί για το σιρτάρι του γραφείου του συζύγου της και το τηλέφωνό του. Μία ευκαιρία να κρυφτεί πίσω από την κουρτίνα της μυστικότητας παρουσιάστηκε το ίδιο βράδυ. Ο σύζυγός της πέταξε την τσάντα του, την οποία δεν αποχωριζόταν ποτέ, στον νηπτήρα δίπλα στην είσοδο και όρμησε στο ντουζ, αναδύοντας τη μυρωδιά του γυναικείου αρώματος κάποιου άλλου, σαφώς ακριβού και μακράς διαρκείας. Σύντομα το νερό άρχισε να τρέχει και μετά το πλυντήριο ρούχων έβαλε μπρος. Ο Πασά έσβηνε τα ίχνη του ραντεβού του, αλλά αυτή τη στιγμή η Γιούλια δεν έδινε καμία σημασία. Άνοιξε το τηλέφωνό του, εισάγοντας τον κωδικό πρόσβασης. Ο σύζυγός της χρησιμοποιούσε πάντα τον ίδιο κωδικό, 4-8, έναν αριθμό που ο Πασά θεωρούσε τυχερό. Βρήκε μία συζήτηση σε ένα messenger, μία συνδρομήτρια ονόματι Καρινότσκα, με μία φωτογραφία μίας αρπακτικής, χαμογελαστής καλονής στην εικόνα προφίλ του, έγραψε: «Λοιπόν, το άνοιξες? Τίποτα. Καλύτερα να κοιτάξεις, δεν γίνεται. Πρέπει να έκρυψε τα έγγραφα εκεί. Γκρεμίστε τον τοίχο αν χρειάζεται. Καλύτερα να κοιτάξεις». Απαντώντας, ο Πάβελ βρήκε αμήχανα δικαιολογίες και ορκίστηκε την αγάπη του. Η Γιούλια αντέγραψε την αλληλογραφία τους και τον αριθμό της ερωμένης της στο τηλέφωνό της. Έπειτα έβαλε το τηλέφωνο του συζύγου της πίσω στο σακάκι της, έσφιξε τα κλειδιά στο χέρι της και έτρεξε στο γραφείο. Με την καρδιά της να χτυπάει δυνατά, άνοιξε γρήγορα το σιρτάρι. Έπειτα άρχισε να φωτογραφίζει ό,τι μπορούσε να βρει. Λοιπόν, μετά επέστρεψε τα κλειδιά και πήγε στην κουζίνα για να ζεστάνει το δείπνο. Αλλά κατά τη διάρκεια της ημέρας στη δουλειά, η Γιούλια μπόρεσε να εξετάσει το δώρο της πιο προσεκτικά. Ανακάλυψε ότι δεν ήταν το κράτος που πουλούσε το διαμέρισμα, αλλά ο ίδιος ο Ζινόβιεφ, ο Πιότρ Ολέγκοβιτς, υποτίθεται με πληρεξούσιο. Δεν υπήρχε ούτε μια λέξη στις εφημερίδες για τον θάνατο του προηγούμενου ιδιοκτήτη. Επικαλούμενη προβλήματα υγείας, η Γιούλια πήρε άδεια από τη δουλειά. Ήταν σημαντικό για εκείνη να δει αυτή την Καρίνα το συντομότερο δυνατό. Δεν χρειάστηκε να περιμένει πολύ. Το κορίτσι με το γνωστό άρωμα και πρόσωπο πετάχτηκε έξω από το γραφείο του ηλεκτρονικού καταστήματος ακριβώς στις 5 η ώρα και έσπευσε στο κοντινό εμπορικό κέντρο. Εκεί, στο χώρο εστίασης, την περίμενε ένας πολύ σκιώδης άντρας. Η Καρίνα έτρεξε χαρούμενα κοντά του. «Θείε Πέτια», είπε, αγκαλιάζοντας τον άντρα γύρω από το λαιμό. «Είναι καλό που κατάφερες να δραπετεύσεις. Δεν λειτουργεί. Αυτός ο ηλίθιος Πάσκα δεν μπορεί να βρει τα έγγραφα». Τι σημασία έχει. Υπάρχει ακόμα πολύς χρόνος», γέλασε ο Πιότρ. «Θα χρειαστεί πολύς χρόνος για να καταλάβει ο ηλίθιος σου ότι δεν αγόρασε ποτέ διαμέρισμα και ότι ο συμβολιογράφος ήταν απατεώνας. Ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να ξεθάψει κάτι και μετά μπορείς να διεκδικήσεις την περιουσία του παππού σου». «Ναι, αυτό θα ήταν ωραίο, αλλιώς έχω κουραστεί να περιμένω», έγνεψε η Καρίνα. «Και η μητέρα μου αποφάσισε να μετανοήσει στην επιθανάτια κλίνη της. Θα μπορούσε να μου είχε φέρει τα έγγραφα αμέσως ή τουλάχιστον να τα είχε καταστρέψει. Τα άφησε στο διαμέρισμα. Τώρα ψάξε που πήγαν». «Δεν πειράζει, μην ανησυχείς», χαμογέλασε ο Πιότρ. «Αν δεν βρει τίποτα, θα τον κάνεις να ανακαινήσει το διαμέρισμα. Θα μπορέσουμε να ελέγξουμε τα πάντα εγκαίρως. Νομίζω ότι η κρυψώνα δεν είμαι στην τουλάπα τελικά». Ο παππούς δεν ήταν τόσο απλός όσο φαινόταν. Συνέχισαν να κουβεντιάζουν και η Γιούλια βιαζόταν ήδη έξω. Της ήταν σαφές ότι αυτοί οι δύο πίστευαν τον παππού νεκρό
και με κάποιο τρόπο σχεδίαζαν να καταλάβουν το διαμέρισμά του. Αλλά γιατί τους πίστεψε ο Πάσα? Και πώς μπόρεσε να αγοράσει αυτό το μέρος, το οποίο σύμφωνα με τον νόμο δεν μπορούσε να πουληθεί? Τα μυστήρια γίνονταν πάρα πολλά. Η Γιούλια επέστρεψε σπίτι, έβαλε τον Καστάν σε λουρί και πήγε στο πάρκο, καλώντας τον αριθμό για τις υπηρεσίες καθαριότητας. Η φωνή του αποστολέα ακουγόταν δυσαρεστημένη αυτή τη φορά. «Τι χρειάζεστε? Να υποβάλλετε παράπονα για επισκευαστές κατά τη διάρκεια της ημέρας». «Συγγνώμη, αλλά μπορείτε να μου δώσετε τον αριθμό του ειδικού που ήταν στη διεύθυνσή μας?» ρώτησε η Γιούλια. «Το όνομά του είναι Βαντίμ». «Δεν δίνουμε προσωπικά στοιχεία επικοινωνίας», είπε απότομα η άλλη γυναίκα. «Τότε μπορείτε να με καλέσετε ξανά. Απλώς όχι στο σπίτι, αλλά στο πάρκο», ρώτησε η Γιούλια. «Έχω ένα τεχνικό πρόβλημα». Μου έπεσε η φτέρνα. «Αυτό είναι αστείο», ρώτησε ο αποστολέας. «Πού να κοιτάξω? Θα στείλουμε αμέσως έναν διασώστη». «Ω, θα είσαι πραγματικός σωτήρας», έλαμψε η Γιούλια. Ο Βαντίμ εμφανίστηκε στο πάρκο περίπου 15 λεπτά αργότερα. Ωστόσο, δεν υπήρχε ιδιαίτερη χαρά βλέποντάς την στο πρόσωπό του. Κάθισε δίπλα της στο παγκάκι και κοίταξε τα πόδια της. Φορούσαν αθλητικά παπούτσια. «Ποιο είναι το αστείο?» ρώτησε έκπληκτος. «Λοιπόν, έπρεπε με κάποιο τρόπο να σε βρω χωρίς να με πιάσει ο Κέρβερος στο τηλέφωνο», εξήγησε η Γιούλια. «Ίσως θα μπορούσαμε να ανταλλάξουμε αριθμούς. Παρεπιπτόντως, έχω κάποια νέα». Στη συνέχεια, έκανε μια σύντομη αναφορά στην έρευνά της. Ο δάσκαλος άκουσε προσεκτικά, χωρίς να τον διακόψει, και μετά σταμάτησε για μια μεγάλη στιγμή. Έπειτα ξαφνικά έλαμψε, σαν μαθητής που μόλις είχε λύσει ένα σημαντικό πρόβλημα. Λοιπόν, ξεκίνησες μια ιστορία εδώ», είπε με θαυμασμό ο Βαντίμ. «Αλλά συμφωνώ, υπάρχει κάτι το ύποπτο σε αυτό. Ο παππούς μου δεν έφερνε ποτέ νεαρές γυναίκες στο σπίτι μπροστά μου, αυτό είναι σίγουρο. Αλλά υπήρχε μια γυναίκα περίπου 50 χρονών που συνήθιζε να έρχεται, έξυπνη, όμορφη, αλλά κάπως κακιά. Το όνομά της ήταν Σοφία, το θυμάμαι καθαρά, και πάντα έκαναν τις ίδιες συζητήσεις. Στην αρχή ο ιδιοκτήτης την μάλωνε για πολλή ώρα, μετά της φώναζε, την απείλησε ότι θα την έδιωχνε, φώναζε ότι αυτή ήταν η τελευταία φορά και της έδωσε χρήματα. «Πώς το ξέρεις?» ρώτησε η Γιούλια. «Δεν το έκρυψε?» «Όχι, το κουβαλούσε στα χέρια της σαν τρόπαιο, μετρώντας το καθώς περπατούσε», θυμήθηκε ο Βαντίμ. Αυτή η γυναίκα ήταν πολύ άπλιστη. Θυμάμαι πως ούρλιαζε ότι ο παππούς της ξόδευε τα χρήματα σε επισκευές και έτσι εξαπατούσε την κόρη της. Και είπε ότι το κορίτσι δεν θα έπαιρνε τίποτα μετά τον θάνατό του έτσι κι αλλιώς. «Δεν ήταν κληρονόμος», είπε, «και δεν ήταν τίποτα για αυτόν». «Άρα είχε κόρη?» Η Γιούλια εξεπλάγει. «Τότε θα μπορούσε να είναι η Καρένα». Είπε ότι η μητέρα της πέθανε, πράγμα που σημαίνει ότι μπορεί να διεκδικήσει την κληρονομιά αυτή τη στιγμή. Και πώς μπορεί να το κάνει αυτό? Αν ο πατέρας δεν αναγνώριζε την κόρη, θα χρειαζόταν τεστ DNA. «Λοιπόν, δεν τον έχουν βρει, οπότε με ποιον θα τον συγκρίνουμε?» ρώτησε ο Βαντίμ. «Εκτός αν ξέρουν με βεβαιότητα πού βρίσκεται ο παππούς ή το σώμα του και σκοπεύουν να δημοσιοποιήσουν αυτό το γεγονός. Αν και τι τους εμπόδισε να το κάνουν νωρίτερα, δεν ξέρω. Υπάρχουν φυσικά πολλά ερωτήματα». Η Γιούλια έτριψε τους κροτάφους της. «Ας κρατήσουμε επαφή τότε. Πάρε με τηλέφωνο αν θυμηθείς κάτι σημαντικό. Και θα σε πάρω κι εγώ τηλέφωνο, εντάξει? Ενημέρωσέ με για την έρευνα», χαμογέλασε ο εργοδηγός. «Και σε παρακαλώ, πρόσεχε». Η Γιούλια έγνεψε καταφατικά και κατευθύνθηκε προς το σπίτι. Δεν ήταν περίεργο που αυτή η συμφωνία για το διαμέρισμά της φαινόταν παράξενη. Έπρεπε να την είχε αρνηθεί από την αρχή. Ωστόσο, ήξερε πολύ καλά ότι δεν θα την είχε σώσει. Ο σύζυγός της προφανώς δεν ενδιαφερόταν για το γάμο τους. Γι' αυτόν η σύζυγός του είχε γίνει προπολού μια βολική, απλήρωτη οικονόμος. Αλλά τώρα η ίδια η Γιούλια δεν ήθελε πλέον να επιδιορθώσει την διαλυμένη σχέση τους. Το μόνο που ήθελε ήταν να τακτοποιήσει αυτό το περίπλοκο ζήτημα. Και η εξαφάνιση του ιδιοκτήτη του διαμερίσματος ήταν το ίδιο γεγονός που την όθησε να τακτοποιήσει τη ζωή της. Την επόμενη μέρα ζήτησε ξανά άδεια. Το αφεντικό της, με αποδοκιμασία, τη συμβούλεψε να πάει στην κλινική,
Αλλά η Γιούλια είχε συσσωρεύσει πολύ χρόνο άδειας, οπότε σκόπευε να τον εκμεταλλευτεί. Τελικά, το αφεντικό της συμφώνησε να της δώσει μερικές μέρες και η Γιούλια, με καθαρή συνείδηση, άρχισε να ψάχνει στο γραφείο αφού είδε τον άντρα της να πηγαίνει στη δουλειά. Αλλά η Κρυψώνα δεν είχε τίποτα άλλο παρά ένα παχύ στρώμα σκόνης. Κοίταξε τα πάντα, μπήκε κιόλας στην ντουλάπα, αλλά σύντομα συνειδητοποίησε ότι ψηλαφούσε τον τοίχο και κάτι προεξήχε κάτω από το σοβατεπί. Η Γιούλια πήρε αποφασιστικά ένα μαχαίρι και άρχισε να τρυπάει το στενό κενό. Στην αρχή δεν είχε τύχει, αλλά μετά όχι ένα, αλλά 2 αντικείμενα κυριολεκτικά πετάχτηκαν στα χέρια της. Μια κάρτα SIM κινητού και μια κάρτα μίμης από κάμερα αυτοκινήτου ή φωτογραφική μηχανή. Η Γιούλια κοίταξε αυτά τα πράγματα και ο Καστάν έτρεξε πιο κοντά και γάβγισε σαν τρελός. Αφού κατάφερε να τον ηρεμήσει, η Γιούλια αποφάσισε να δει ποιες ηχογραφήσεις μπορεί να υπήρχαν σε αυτόν τον δίσκο. Δεν μπορούσε να ελέγξει την κάρτα SIM. Ήταν ένα παλιό μοντέλο και χρειαζόταν ένα κατάλληλο τηλέφωνο. Το smartphone της είχε μόνο μια κάρτα microSIM. Κάθισε στο γραφείο του γραφείου και άνοιξε το φορητό υπολογιστή του συζύγου της, το οποίο κρατούσε περισσότερο για επίδειξη παρά για δουλειά. Η Γιούλια δεν τον είχε δει ποτέ να ανοίγει τον υπολογιστή, αλλά δεν ήξερε ότι τη στιγμή που πάτησε το κουμπί λειτουργίας, η κάμερα web του φορητού υπολογιστή άρχισε να καταγράφει και η νεαρή γυναίκα απλώς άρχισε να καταγράφει. Υπήρχε ένα μόνο αρχείο στην κάρτα μνήμης και όλα ξεκίνησαν με τον καυγά. Ένα ραντεβού πριν από 5 χρόνια ήταν παγωμένο στη γωνία του κάδρου. Η Γιούλια παρακολουθούσε αυτό το χρονικό των γεγονότων, μαγεμένη. Έβλεπε τον ιδιοκτήτη του διαμερίσματος για πρώτη φορά. Η ηχογράφηση είχε ήχο. Οι άνθρωποι στο βίντεο ύψωναν τις φωνές τους. Η δεύτερη ήταν μια όμορφη γυναίκα περίπου 50 ετών, η ίδια Σοφία. «Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό», ούρλιαξε. «Δεν το έκανα εγώ για σένα. Ποιος δεν έχει βρεθεί στο κρεβάτι σου τόσο καιρό», χαμογέλασε πονηρά ο Στεπάν Αντρέιτς. «Θα δείξεις σε όλους την κόρη σου, ή μήπως ήμουν ο μόνος που έλαβε τέτοια τιμή? Πώς τολμάς?» «Είμαι μια ειλικρινής γυναίκα», ούρλιαξε η Σοφία. «Δεν αναγνωρίζω την Καρίνα», απάντησε κουρασμένα ο άντρας. «Ζει μια εντελώς άσωτη ζωή, σχεδιάζοντας πάντα κάποιο είδος απάτης. Δεν χρειάζομαι μια κόρη τυχοδιώκτη. Μεγάλωσέ την και συντηρήσου την μόνος σου. Από την πλευρά μου η δουλειά είναι κλειστή. Αλλά εσύ δεν έχεις κανέναν άλλο», ούρλιαξε ο καλεσμένος. «Στα γεράματα δεν θα υπάρχει κανείς να σου δώσει ένα ποτήρι νερό. Κάνεις λάθος». Ο άντρας στο βίντεο κάθισε στο τραπέζι και υπέγραψε κάποιο χαρτί με μια επιδεικτική νότα. «Αυτό είναι το τελευταίο που θα λάβεις. Επικοινωνήστε με το λογιστή μου για την πληρωμή. Γιατί χρειάζεσαι τόσα πολλά?» Η γυναίκα χτύπησε τη γροθιά της στο τραπέζι. «Αυτό δεν είναι για μένα, αλλά για το γιο μου», γέλασε ο Στεπάν Αντρέιτς. «Αυτός, σε αντίθεση με την κοπέλα σου, είναι σίγουρα δικός μου. Η Ίνα δεν είχε κανέναν πριν από εμένα. Κρίμα που ήταν πολύ περήφανη για να ανεχθεί τις επιθεωρήσεις μου. Όπως ο γιος της, έτσι κι αυτός μοιάζει με τη μητέρα του». Απέδειξε επίσης ότι ήταν φτιαγμένος από το σωστό υλικό. «Και μετά το θάνατό μου, ο τύπος θα τα πάρει όλα. Η διαθήκη έχει ήδη γραφτεί. Το μόνο που μένει είναι να την παραδώσω στο συμβολεογράφο για φύλαξη». Όχι. Η γυναίκα, εξαγριωμένη, έσπρωξε τον Στεπάν Αντρέιτς μακριά. Αυτός τινάχτηκε, έπεσε αδέξια στη γωνία του τραπεζιού με τον κρόταφο και έχασε τις αισθήσεις της. Η Σοφία ούρλιαξε, άρπαξε το ματωμένο φύλλο χαρτιού με την υπογραφή και έτρεξε στην πόρτα. Και ο άντρας, ξαπλωμένος μπρούμητα στο τραπέζι, ξαφνικά σηκώθηκε και με δυσκολία έβγαλε το τηλέφωνό του. Πληκτρολόγησε ένα μήνυμα και μετά έβγαλε την κάρτα SIM. Το χέρι του εμφανίστηκε στο επόμενο καρέ και η ηχογράφηση τελείωσε. Προφανώς ήταν ο ιδιοκτήτης του διαμερίσματος που είχε καταφέρει να κρύψει την κάρτα μνήμης και την κάρτα SIM. Και μετά πιθανότατα δεν μπορούσε να καλέσει για βοήθεια και πέθανε εκεί, εντελώς μόνος, χωρίς να έχει δει ποτέ το γιο του. Εκείνη τη στιγμή η Γιούλια κατάλαβε επιτέλους την βασανιστική σκέψη που στριφογύριζε στο κεφάλι της για αρκετό καιρό. Χρειαζόταν επειγόντως να μιλήσει στον Βαντίμ γι' αυτό και εκείνος είχε συμφωνήσει να συναντηθούμε για λίγο στο πάρκο. Άκου,
«Αυτό δεν μπορεί να είναι απλώς σύμπτωση», είπε, δείχνοντάς της ξανά την ηχογράφηση από το τηλέφωνό της. Ο ιδιοκτήτης του διαμερίσματος ονομαζόταν Στεπάν Σμιρνόφ. «Έχετε το ίδιο επώνυμο και πατρόνυμο». «Ναι, το έχω ήδη σκεφτεί», κούνησε το χέρι του. «Αλλά είναι καθαρή σύμπτωση. Τον ρώτησα κιόλας αν είχε χάσει ένα μυιο». Έπρεπε να δεις πως γέλαζε ο παππούς εκείνη τη στιγμή. Μου είπε να μην φαντασιώνομαι, απλώς έχουμε το ίδιο επώνυμο και δεν βλέπεις την ομοιότητα, επέμεινε η Γιούλια. «Έλα, σταμάτα. Υπάρχουν πολύ παρόμοιοι άνθρωποι στον κόσμο», απέρριψε ο Βαντίν. «Και το Σμιρνόφ είναι ένα από τα πιο συνηθισμένα επώνυμα. Έχετε ιδέα πόσο πιθανή είναι μια τέτοια σύμπτωση? Ξέρετε, εγώ η ίδια υποψιαζόμουν ότι όλα αυτά δεν ήταν απλώς σύμπτωση. Άλλωστε, ο παππούς μου φερόταν κάπως περίεργα, προσπαθούσε να με πειθαρχήσει και μετά μου φώναζε σαν να ήμασταν συγγενείς. Και ξέρετε, οι άνθρωποι από τα ορφανοτροφία έχουν αυτό το όνειρο, να βρουν συγγενείς». Έτσι πίστεψα στη σχέση μας. Διασκέδασα τον παππού μου και αυτός απλώς γέλασε. Φάνηκε έκπληκτη η Γιούλια. «Και για το επώνυμο?» «Λοιπόν, ναι, έχεις δίκιο. Είχα έναν Σμίρνοφ στο στρατόπεδο. Ναι, σας λέω, είμαστε πολλοί», χαμογέλασε. Παρεπιπτόντως, ο παππούς μου το γέλασε και είπε ότι του θύμιζα πραγματικά τον γιο του. Περιπλανήθηκε επίσης σε κάποια ορφανοτροφία. Έτσι, ο Στεπάν Αντρέιτς μας αποκάλεσε και τους δύο χαζούς. Τέλος πάντων, είναι λάθος. «Εντάξει, ας είναι. Αλλά μπορείς να κρατήσεις αυτή την κάρτα με το βίντεο?» ρώτησε. «Και θα προσπαθήσω να μάθω πού πήγε». Λοιπόν, ο Στεπάν Αντρέιτς δεν μπορεί να εξαφανίστηκε έτσι απλά με ένα τέτοιο τραύμα στο κεφάλι. Άλλωστε, η μυρωδιά στο διαμέρισμα υποδηλώνει ορισμένα πράγματα. Νομίζω ότι συνέβη ως εξής. Συνειδητοποίησε ότι πέθαινε, πήγε στην ντουλάπα του για να κρύψει την ηχογράφηση, αλλά δεν μπορούσε να βγει ξανά και πέθανε εκεί. Γι' αυτό το σκυλί γάβγιζε στην ντουλάπα. «Και πού εξαφανίστηκε?» γέλασε ο Βαντίν. «Θα έπρεπε να γράφεις μια αστυνομική ιστορία. Νομίζω ότι η Σοφία επέστρεψε στον τόπο του εγκλήματος», είπε σταθερά η Γιούλια. «Και ίσως με έναν συνεργό, για παράδειγμα τον ίδιο Πιότρ, αλλά όχι αμέσως. Και κατάφεραν με κάποιο τρόπο να βγάλουν το σώμα και να το κρύψουν και να απλώσουν κρέας σε όλο το διαμέρισμα για να καλύψουν τη μυρωδιά. Λοιπόν, το ψυγείο έσπασε και στο τέλος δεν βρήκαν αυτό που έψαχναν. Ήταν πιθανώς η διαθήκη και σίγουρα πρέπει να είναι κάπου». «Ω Γιούλ, αυτό είναι. Τελειώστε αυτή την έρευνα», είπε σταθερά ο Βαντίμ. «Θα πάμε απλώς στο βίντεο στην αστυνομία και θα αφήσουμε να ψάξουν για το πτώμα. Τα υπόλοιπα δεν μας αφορούν. Δεν ενδιαφέρεστε καν να μάθετε ποιος είναι ο γιος του?» Κοίταξε τον εργοδηγό με τα μάτια της ορθάνικτα από έκπληξη. «Ξέρεις κάτι, δώσε μου χρόνο μέχρι αύριο και αν δεν ξεκαθαρίσει τίποτα, θα πάμε στην αστυνομία». Χωρίστηκαν. Η Γιούλια έσπευσε σπίτι με τον Καστάν, αλλά δεν ήξερε ότι εκείνη τη στιγμή ο σύζυγός της παρακολουθούσε το βίντεο στο λάπτοπ του και είχε ήδη βρει την κρυμμένη κάρτα SIM. Σε αντίθεση με τη σύζυγό του, ο Πάβελ είχε ήδη βρει ένα παλιό ακουστικό τηλεφώνου στο γραφείο και το επαναφόρτιζε σε σημείο που να μπορεί να χρησιμοποιηθεί όλο αυτό το διάστημα. Τελικά, το τηλέφωνο άνοιξε. Το εικονίδιο αποστολής μηνύματος φώτισε την οθόνη. Η καρδιά του Πάβελ πάγωσε. Σίγουρα δεν το είχαν σχεδιάσει αυτό. Πήγε στη λίστα μηνυμάτων για να βρει το απεσταλμένο μήνυμα και είδε κάτι που τον έκανε να πεταχτεί. Το μήνυμα ήταν γραμμένο καθαρά από τον ιδιοκτήτη του διαμερίσματος. Το κείμενο ήταν απλό και λακωνικό. «Γιέ μου, συγχώρεσέ με, έκανα λάθος. Όλα τα έγγραφα είναι στον συμβολεογράφο. Το αντίγραφό σου βρίσκεται στο ταχυδρομείο, σε μια ταχυδρομική θηρίδα με δεκαετή πληρωμή. Αριθμός κινητού, ημερομηνία γέννησής σου. Μπαμπά». Ο Πάβελ άρχισε αμέσως να τηλεφωνεί στην ερωμένη του. Αυτό ήταν σαφώς αυτό που έψαχναν. Η Καρίνα έτρεξε 10 λεπτά αργότερα και η Γιούλια εξακολουθούσε να περπατάει με το σκύλο από το πάρκο. Το ζευγάρι αποφάσισε ότι δεν είχε νόημα να κρύβεται άλλο. Ήξεραν για το βίντεο, αλλά δεν είχαν ιδέα τι περιείχε. Έτσι, έπρεπε να ρωτήσουν διεξοδικά την Γιούλια γι' αυτό. «Τι ηλίθιοι ήμασταν», γκρίνιαξε η Καρίνα κοιτάζοντας τον εραστή της με αηδία. «Δεν σκέφτηκες να ψάξεις πιο προσεκτικά?» «Λοιπόν, ούτε εσύ ήξερες για τη διαθήκη», χαχάνισε ο Πάβελ. «Και δεν θα το είχα ανακαλύψει αν η μητέρα μου δεν ήθελε να καλέσει έναν ιερέα πριν πεθάνει», είπε η Καρίνα.
Και εγώ κρυφά άκουσα. Καταλαβαίνετε, δεν ήθελε να μου εξομολογηθεί. Έτσι αποδείχθηκε ότι ο πατέρας μου είχε γίνει εδώ και πολύ καιρό λείπασμα για το αγαπημένο παρτέρι της μητέρας μου στην τάτσα. Και έχω ακόμα έναν συγκεκριμένο αδελφό και μία διαθήκη που ο πατέρας μου δεν έχει δώσει ακόμα στον συμβολεογράφο. Αλλά τώρα, φαίνεται, υπάρχει η ευκαιρία να αλλάξουν τα πάντα. Πρέπει να βρω αυτόν τον αδελφό και να μάθω την ημερομηνία γέννησής του. Λοιπόν, και μετά να πάρω πρώτα τα έγγραφα από το χρηματοκιβώτιο. Και πώς θα τη βρεις? Ο Πάβελ φαινόταν ακατανόητος. Τα χοντρά χείλη του κοιμήθηκαν, σαν να υπολόγιζε κάτι στο κεφάλι του. «Θα ρωτήσω τη γυναίκα σου», είπε η Καρίνα. «Είναι σαφώς πιο έξυπνη από εσένα». Ένα πιστόλι εμφανίστηκε από το πουθενά στο χέρι της. Ο Πάβελ χλώμιασε. Δεν είχε χειριστεί ποτέ όπλο, αλλά αυτό το σιδερένιο κατασκεύασμα φαινόταν αρκετά εντυπωσιακό στο χέρι της ερωμένης του. Εκείνη τη στιγμή η μπροστινή πόρτα έκλεισε με δύναμη. Η Γιούλια μπήκε μέσα και έβαλε τα καστανόχρωμα πόδια της στο μπάνιο. Εκείνη τη στιγμή χτυπήθηκε στο κεφάλι. Ο σκύλος γάβγισε μανιωδώς έξω από την πόρτα του μπάνιου, αλλά δεν μπόρεσε να βοηθήσει την ερωμένη του. «Κράτα την ηλίθιε», άκουσε η Γιούλια παλεύοντας να ανοίξει τα μάτια της. Το κεφάλι της πονούσε τρομερά. «Γιατί είσαι τόσο τρελή?» μουρμούρισε ο άντρας της απελπισμένος. «Η Γιούλια είναι ακίνδυνη. Γιατί την δέμεις?» «Κοίτα, αλλιώς θα σε πυροβολήσω», είπε απότομα η Καρίνα. Βρήκε χρόνο να διαφωνήσει. Ο Πάβελ έδεσε υπάκουα τη γυναίκα του στην καρέκλα με σκοινιά. Η Γιούλια τον κοίταξε στα μάτια και είδε μόνο φρίκι. Ο άντρας της φοβόταν προφανώς τον συνεργό του στο έγκλημα, αλλά δεν υπήρχε χρόνος να τον λυπηθεί. Ο Πάβελ έδεσε προσεκτικά τα χέρια και τα πόδια της με σκοινιά απλώματος, τα οποία έσκαβαν επώδυνα το δέρμα της. «Ας μιλήσουμε τώρα», χαμογέλασε πονηρά η Καρίνα, κοιτάζοντας τη γυναίκα του εραστή της. «Τι έβλεπες στο λάπτοπ σου? Και πού είναι αυτή η ηχογράφηση παρεπιπτόντος?» «Δεν έχει σημασία. Θα αναφερθεί στην αστυνομία αύριο», απάντησε η Γιούλια. «Και όλα θα τελειώσουν επιτέλους. Ελπίζω να βρουν τον πατέρα σου και να του κάνουν μία αξιοπρεπή ταφή. Ποιος χρειάζεται τα παλιά του κόκαλα?» Η Καρίνα ξέσπασε σε γέλια. «Αλλά θα χρειαζόμουν λίγα χρήματα». Ξέρεις καν πόσο πλούσιος ήταν? Έχει εκατομμύρια σε λογαριασμούς στο εξωτερικό και όλα θα γίνουν δικά μου μόλις καταστρέψω την άθλια διαθήκη του. «Γιατί πράγμα μιλάς?» Η Γιούλια την κοίταξε σαστισμένη. «Τι διαθήκη? Πώς μπορείς να είσαι τόσο ηλίθια?» Η Καρίνα κοίταξε τον αντίζηλό της με ήκτο. «Φυσικά είναι του πατέρα σου. Το έκρυψε, αλλά τώρα ξέρουμε που να ψάξουμε. Παρεπιπτόντος, δεν χρειάζομαι καν τον αδερφό μου γι' αυτό. Δουλεύεις για εμάς στο ταχυδρομείο, οπότε μπορείς να ελέγξεις τα χαρτιά για να δεις ότι αυτό το γραμματοκιβώτιο είναι μισθωμένο για 10 χρόνια». Η Γιούλια χλώμιασε, αλλά προσπάθησε να κρατηθεί. Αυτό το γραμματοκιβώτιο ήταν από καιρό το θέμα των αστείων όλων. Αλλά όσο ίσχυε η χρέωση, μόνο όσοι είχαν τον κωδικό μπορούσαν να το ανοίξουν και να αφαιρέσουν το περιεχόμενό του. Επιπλέον, σε όλο αυτό το διάστημα, μόνο 1 γράμμα είχε φτάσει στο γραμματοκιβώτιο. Ένας χοντρός φάκελος χωρίς διεύθυνση επιστροφής και χαρτιά μέσα. Η Γιούλια το δέχτηκε η ίδια, και ενώ η Καρίνα έστρεψε το όπλο προς το μέρος της και ούρλιαζε, ο Πάβελ πέθαινε από φόβο. Ο Καστάν εντωμεταξύ γάβγιζε ασταμάτητα. Και μέσα σε όλο αυτόν τον θόρυβο, όλοι έχασαν τη στιγμή που η πόρτα άνοιξε διάπλατα. Ένα άλλο άτομο εμφανίστηκε στο δωμάτιο. Όταν εμφανίστηκε μπροστά στα μάτια της Γιούλια, στην αρχή νόμιζε ότι είχε παραισθήσεις. «Βαντίμ, τι κάνεις εδώ?» «Κοίτα, πώς είναι δυνατόν αυτό? Έλαβα ένα μήνυμα από το τηλέφωνο του παππού μου», ούρλιαξε. «Και τελικά είμαι ο γιος του. Είχες δίκιο. Απλώς παρασύρθηκε από το τεστ του. Δεν μπορούσε να μου το ομολογήσει εγκαίρος». «Αχ, γιέ μου», χαμογέλασε αρπακτικά η Καρίνα. «Τέλεια, πάσα, πιάσέ τον». Ο σύζυγος της Γιούλια όρμησε στον εισβολέα. Ακολούθησε συμπλοκή με τους 2 μπλεγμένους σε μια μπάλα. Ακούστηκε ένας πυροβολισμός, μετά μια κραυγή, ένας ήχος χτυπήματος. Και η Καρίνα ξαφνικά άφησε το όπλο και άρχισε να ψάχνει σε ό,τι έβρισκε στο οπτικό της πεδίο. Τα παιδικά μπιχλιμπίδια της Γιούλια πέταξαν έξω από τα κουτιά.
ακολουθούμενα από ένα άλμπουμ μωρού που έπεσε στο πάτωμα, ανοίγοντας την ίδια σελίδα που η Γιούλια θα προτιμούσε να ξεκολλήσει από την καρδιά της. «Τι είναι αυτό?» ούρλεξε η Καρίνα. «Αστιεύονται». «Πας, κοίτα, η γυναίκα σου μας ξεγέλασε. Αυτοί οι δύο γνωρίζονται εδώ και πολύ καιρό. Τι λες?» Ο Βαντίμ σκούπισε το αίμα από το σκασμένο χείλος του. «Ηλίθιε, κοίτα τη φωτογραφία», ούρλεξε η Καρίνα και προσπάθησε να χτυπήσει τον αδερφό της. Εκείνη τη στιγμή η αστυνομία εμφανίστηκε στο διαμέρισμα. Η Όλγα Αλεξάνδροβνα κοίταξε έξω πίσω από τους ένστολους, ανήσυχη. Είχε καλέσει την αστυνομία, τρομοκρατημένη από τον πυροβολισμό και το γάβγισμα του σκύλου. Η Καρίνα και ο Πάβελ μεταφέρθηκαν μακριά. Η Γιούλια λύθηκε από την καρέκλα της. Κάθισε στο πάτωμα δίπλα στο ανοιχτό άλμπουμ και κοίταξε τη φωτογραφία που είχε τόσο αναστατώσει την Καρίνα. Ο Βαντίν, ή μάλλον ο Ντίμα, έσκυψε δίπλα του. Δεν του άρεσε τόσο πολύ το πλήρες όνομά του ως παιδί που σκέφτηκε ένα σύντομο. «Γιατί δεν σε αναγνώρισα?» είπε ήσυχα η Γιούλια, χαϊδεύοντας το κεφάλι του αγαπημένου της σκύλου που ήταν ξαπλωμένος δίπλα της. «Σκεφτόμουν να σε συναντήσω τόσα χρόνια περιμένοντας γράμματα και δεν έστειλες ποτέ ούτε ένα». «Ναι, ακόμα και τότε ο πατέρας μου ήξερε πώς να μου καταστρέφει τη ζωή», απάντησε σκυθροπά. «Λοιπόν, με έβαλαν σε καραντίνα στο ορφανοτροφείο, αφού ο πατέρας μου ήταν δυσαρεστημένος με κάτι στο στρατόπεδο. Θυμάσαι εκείνον τον επιχειρηματία με το παγωτό? Ήταν αυτός. Και δεν μπορείς να γράψεις πραγματικά από την καραντίνα. Και μου πήραν τη διεύθυνσή σου αργότερα. Με αναγνώρισες?» ρώτησε σιγανά. «Γιατί δεν μου το είπες αμέσως? Γιατί με χρειάζεσαι?» Ο Βαντίμ γέλασε θλιμμένα. «Χωρίς ένα μέρος να ζήσω, χωρίς μια κανονική δουλειά, τα βγάζω πέρα κάνοντας διάφορες δουλειές. Κάποιος πρίγκιπας. Και εκτός αυτού είσαι παντρεμένος. Δεν προσπάθησα καν. Τι ανόητος», απάντησε. Τι σημασία έχει ποιος κάνει τι? Εγώ ταξινομώ γράμματα στο ταχυδρομείο και εκδίδω συντάξεις. Λοιπόν, παντρέψουμε, είπε ξαφνικά ο Βαντίν. Υπόσχομαι να γράφω γράμματα κάθε μέρα. Μπορώ ακόμη και να τα διαβάζω με έκφραση το πρωί. «Ντίνκα, τι σου συμβαίνει?» γέλασε η Γιούλια. «Στην πραγματικότητα συμφωνώ. Απλώς χρειάζομαι διαζύγιο». Παντρεύτηκαν 7 μήνες αργότερα. Μέχρι τότε, ο Πάβελ και η Καρίνα είχαν φυλακιστεί για απόπειρα δολοφονίας και ομηρία. Η Γιούλια έλαβε διαζύγιο και ο Βαντίν παρέλαβε την κληρονομιά του. Η διαθήκη που ανακαλύφθηκε κηρύχθηκε έγκυρη. Το διαμέρισμα βρισκόταν πλέον υπό ανακαίνιση, την οποία πραγματοποίησαν από κοινού η Γιούλια, ο πατέρας της και ο σύζυγός της. Ο Βαντίν αποφάσισε να ανοίξει τη δική του επιχείρηση, σύζυγος για μια ώρα. Έπρεπε επίσης να βιαστούν με τη διακόσμηση του παιδικού δωματίου, καθώς περίμεναν ένα μωρό σε λίγους μήνες. Ο γιατρός τους είπε ότι περίμεναν δίδυμα.